Υπήρξαν φορές που ξύπνησες με μια παράξενη αίσθηση, σαν κάτι μέσα σου να είχε δει κάτι που δεν συνέβη ακόμα. Ένα όνειρο που δεν ήταν απλά φαντασία, αλλά κάτι που λίγες μέρες μετά φάνηκε να βγαίνει αληθινό. Αυτή η εμπειρία δεν είναι σπάνια. Σχεδόν όλοι έχουμε νιώσει κάποια στιγμή ότι είδαμε μέσα από τον ύπνο μας κάτι που προανήγγειλε μια μελλοντική στιγμή, μικρή ή μεγάλη. Αλλά είναι αυτό απλή σύμπτωση, παιχνίδι του νου, ή μήπως τα όνειρα μπορούν πραγματικά να είναι προφητικά? Η ερώτηση αυτή έχει απασχολήσει τον άνθρωπο από τότε που πρωτοστάθηκε δίπλα στη φωτιά και διηγήθηκε στους άλλους τι ονειρεύτηκε το προηγούμενο βράδυ. Σχεδόν σε κάθε αρχαίο πολιτισμό, τα όνειρα θεωρούνταν μηνύματα από θεούς, ψυχές ή ακόμα και από το ίδιο το μέλλον. Κι όμως, στην εποχή μας, πολλοί τα απορρίπτουν ως τυχαίες εικόνες, ως προϊόν του εγκεφάλου που καθαρίζει τα δεδομένα της ημέρας. Όμως, τι γίνεται όταν τα όνειρα ξεπερνούν την απλή φαντασία? Όταν δεν μιλάμε για θολές εικόνες, αλλά για ακριβείς λεπτομέρειες που πραγματοποιούνται. Ας πάρουμε για παράδειγμα μια γυναίκα στις Ηνωμένες Πολιτείες, η οποία λίγο πριν από το ταξίδι της, είδε στον ύπνο της ένα αεροπορικό δυστύχημα με φρικτές λεπτομέρειες. Η ίδια φοβήθηκε τόσο πολύ που ακύρωσε το εισιτήριο. Την ημέρα που θα πετούσε, το αεροπλάνο αυτό συνετρίβη. Το όνειρο δεν ήταν πια μια τυχαία εικόνα. Ήταν προειδοποίηση. Ή σκεφτείτε τον Αβραάμ Λίνκολν. Όπως καταγράφεται σε μαρτυρίες της εποχής, λίγες μέρες πριν τη δολοφονία του, είχε δει στον ύπνο του το ίδιο του το φέρετρο, καλυμμένο με σημαία, μέσα στον Λευκό Οίκο. Ένα όνειρο που αποδείχθηκε τρομακτικά αληθινό. Και δεν είναι οι μοναδικές ιστορίες. Χιλιάδες άνθρωποι έχουν μοιραστεί εμπειρίες ονείρων που μοιάζουν να ξεπερνούν το χρόνο. Μπορεί να αφορούν ένα ατύχημα, μια συνάντηση ή ακόμα και κάτι καθημερινό, όπως το να δεις κάποιον μετά από χρόνια και να συμβεί πράγματι την επόμενη μέρα. Αλλά πώς εξηγείται αυτή η ακρίβεια? Είναι ένστικτο, προειδοποίηση ή κάτι πολύ πιο βαθύ? Επιστήμονες έχουν προτείνει διάφορες θεωρίες. Μια άποψη είναι ότι ο εγκέφαλος, μέσα στον ύπνο, επεξεργάζεται τόσες πολλές πληροφορίες που συχνά μαντεύει σωστά το τι θα συμβεί. Σαν ένας τεράστιος υπολογιστής που κάνει υπολογισμούς και βγάζει πιθανότητες. Έτσι, ένα όνειρο μπορεί να μοιάζει προφητικό, χωρίς να είναι κάτι μεταφυσικό. Όμως αυτή η εξήγηση δεν καλύπτει όλες τις περιπτώσεις, γιατί υπάρχουν όνειρα που δεν θα μπορούσαν να βασιστούν σε καμία λογική πιθανότητα. Πώς θα μπορούσε, για παράδειγμα, ένα παιδί που δεν γνωρίζει τίποτα για τον πόλεμο να δει σε όνειρο έναν βομβαρδισμό που γίνεται λίγες μέρες αργότερα? Μήπως λοιπόν τα όνειρα ανοίγουν μια χαραμάδα σε κάτι που ξεπερνά τη γραμμική αντίληψη του χρόνου? Φαντάσου τον χρόνο σαν ένα ποτάμι. Εμείς, ζώντας ξύπνοι, κινούμαστε μέσα στο ρεύμα, βλέποντας μόνο το σημείο που βρισκόμαστε. Στα όνειρα όμως, ίσως βγαίνουμε λίγο πιο ψηλά και βλέπουμε παρακάτω την πορεία του νερού. Αν ισχύει αυτό, τότε τα προφητικά όνειρα δεν είναι μύθος, αλλά κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας που αγγίζει μια κρυμμένη διάσταση. Και αν σε αυτό το σημείο νιώθεις ότι τα όνειρά σου ίσως κρύβουν κάτι παραπάνω από τυχαίες εικόνες, δεν είσαι μόνος. Χιλιάδες άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν μοιραστεί παρόμοιες εμπειρίες. Αν αγαπάς να εξερευνάς τέτοια μυστήρια, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτησε το καμπανάκι. Έτσι, δεν θα χάσεις το επόμενο μας ταξίδι στον κόσμο των ονείρων και του ασυνείδητου. Ας σταθούμε τώρα σε κάτι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Οι αρχαίοι πολιτισμοί δεν έβλεπαν τα όνειρα σαν απλές εικόνες. Τα θεωρούσαν πύλες επικοινωνίας. Οι Έλληνες έχτιζαν ναούς, όπου οι άνθρωποι κοιμώντουσαν ζητώντας θεία καθοδήγηση. Οι Σουμέριοι πίστευαν ότι στα όνειρα οι θεοί μιλούσαν απευθείας στους ανθρώπους. Στην Ινδία, οι γιόγκοι έλεγαν πως μέσα στον ύπνο μπορείς να βιώσεις το μέλλον σαν να είναι ήδη εδώ. Αν όλα αυτά είναι μύθος, πώς εξηγείται ότι τόσοι διαφορετικοί πολιτισμοί, χωρίς να επικοινωνούν μεταξύ τους, κατέληξαν στην ίδια πεποίθηση? Μήπως υπάρχει μια παγκόσμια εμπειρία, μια κοινή αλήθεια που ενώνει όλους τους ανθρώπους? Κι αν οι μύθοι δεν είναι απλώς μύθοι,
αλλά καταγραφές μιας εμπειρίας που συνεχίζεται ως σήμερα. Σκέψου πόσο βαθιά θα μπορούσε να αλλάξει η ζωή μας αν παίρναμε στα σοβαρά τα όνειρα. Αν τα καταγράφαμε, αν τα μελετούσαμε, αν ψάχναμε μέσα τους σημάδια. Μήπως θα αποφεύγαμε κινδύνους, μήπως θα καταλαβαίναμε καλύτερα τον δρόμο μας. Πολλοί σύγχρονοι ψυχολόγοι, αν και διστακτικοί, παραδέχονται ότι η μελέτη των ονείρων ανοίγει δρόμους στην κατανόηση του εαυτού μας. Και αν αυτά τα όνειρα περιέχουν όχι μόνο τον εαυτό μας, αλλά και το μέλλον, τότε μιλάμε για ένα εργαλείο απίστευτης δύναμης. Όμως, υπάρχει και ένας κίνδυνος, γιατί το να πιστεύεις τυφλά σε κάθε όνειρο μπορεί να σε οδηγήσει σε φόβο, παράνοια ή λάθος αποφάσεις. Το μυστικό ίσως βρίσκεται στη διάκριση. Ποιο όνειρο είναι απλά αντανάκλαση του ασυνείδητου και ποιο κρύβει μέσα του μια αλήθεια που υπερβαίνει τον χρόνο. Αν λοιπόν υπάρχουν όνειρα που κρύβουν αλήθεια, πώς μπορούμε να καταλάβουμε ποια είναι? Και το πιο σημαντικό, πώς λειτουργεί αυτός ο μηχανισμός? Αν τα όνειρα μπορούν πράγματι να μας δείξουν το μέλλον, τότε το μεγάλο ερώτημα είναι το εξής: πώς συμβαίνει? Τι είναι αυτό που κάνει έναν ύπνο γεμάτο εικόνες να μετατρέπεται σε μια εμπειρία που διαπερνά τον χρόνο και τη λογική? Η πρώτη προσέγγιση είναι ψυχολογική. Ο Καρλ Γιούγκ πίστευε πως τα όνειρα είναι ο δρόμος προς το ασυνείδητο. Δεν τα θεωρούσε απλά σκουπίδια του μυαλού, αλλά ένα καθρέφτη γεμάτο σύμβολα, αρχέτυπα και μηνύματα. Μάλιστα, έλεγε ότι ορισμένα όνειρα έχουν έναν χαρακτήρα προγνωστικό. Όχι απαραίτητα γιατί βλέπουμε το μέλλον, αλλά γιατί το ασυνείδητο καταλαβαίνει πολύ περισσότερα από όσα εμείς νομίζουμε. Σαν ένας εσωτερικός σοφός που βλέπει τάσεις, μοτίβα, πιθανότητες. Έτσι, ονειρευόμαστε καταστάσεις που αργότερα φαίνονται σαν να προβλέψαμε το τι θα συμβεί. Όμως υπάρχει και ένα άλλο επίπεδο. Ο ίδιος ο Γιούγκ μιλούσε για τη συγχρονικότητα. Εκείνες τις μυστηριώδεις συμπτώσεις που δεν εξηγούνται με αιτία και αποτέλεσμα, αλλά μοιάζουν να συνδέονται από ένα αόρατο νήμα νοήματος. Ένα όνειρο που βγαίνει αληθινό μπορεί να είναι μια τέτοια συγχρονικότητα. Κάτι μέσα μας συνδέθηκε με κάτι έξω από εμάς, έξω από τον χρόνο. Αν λοιπόν η ψυχολογία μιλά για συγχρονικότητα, τι λέει η επιστήμη για τα όνειρα που μοιάζουν να ξέρουν τι θα συμβεί? Αν το δούμε από τη σκοπιά της νευροεπιστήμης, τα πράγματα είναι πιο πεζά. Οι επιστήμονες λένε ότι τα όνειρα είναι αποτέλεσμα ηλεκτρικών εκενώσεων στον εγκέφαλο που ανακατεύουν μνήμες, σκέψεις και φαντασιώσεις. Μερικές φορές, απλά τυχαίνει αυτό το ανακάτεμα να ταιριάξει με κάτι που συμβαίνει αργότερα. Είναι σαν να ρίχνεις χιλιάδες βέλη στο σκοτάδι, κάποια θα πετύχουν στόχο. Κι όμως, αυτή η εξήγηση αφήνει πολλούς ανικανοποίητους. Γιατί δεν μιλάμε για αόριστες συμπτώσεις, αλλά για όνειρα που φτάνουν σε ανατριχιαστική ακρίβεια. Ας θυμηθούμε τον διάσημο συγγραφέα Mark Twain. Στα προσωπικά του σημειώματα έγραψε ότι είδε σε όνειρο τον θάνατο του αδελφού του με κάθε λεπτομέρεια, το φέρετρο, τα ρούχα που φορούσε, ακόμα και τα λουλούδια. Λίγες μέρες μετά, όλα συνέβησαν ακριβώς έτσι. Μπορεί να είναι αυτό απλή σύμπτωση. Ακόμα πιο εντυπωσιακές είναι οι μαρτυρίες που σχετίζονται με μεγάλες τραγωδίες. Πριν από τον Τιτανικό, καταγράφηκαν δεκάδες όνειρα ανθρώπων που είδαν το πλοίο να βυθίζεται. Κάποιοι μάλιστα ακύρωσαν τα εισιτήρια τους και σώθηκαν. Τι σημαίνει αυτό? Ήταν όλοι απλά τυχεροί ή μήπως το συλλογικό ασυνείδητο γνώριζε? Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι η έννοια της κβαντικής πραγματικότητας. Στην κβαντική φυσική, ο χρόνος δεν είναι πάντα γραμμικός. Υπάρχουν θεωρίες που λένε ότι το μέλλον και το παρελθόν αλληλεπιδρούν. Δεν μιλάμε εδώ για απόδειξη, αλλά για εικόνα. Αν η πραγματικότητα έχει πολλές πιθανότητες ταυτόχρονα, τότε τα όνειρα ίσως είναι μικρά παράθυρα σε ένα συνεχές όπου το αύριο υπάρχει ήδη. Και αν όλα αυτά ακούγονται πολύ θεωρητικά, υπάρχει και κάτι πιο γιωμένο, η διαίσθηση. Πολλές φορές το σώμα μας, οι αισθήσεις μας, καταλαβαίνουν κινδύνους ή γεγονότα πολύ πριν το συνειδητοποιήσει ο νους μας. Ένα όνειρο μπορεί να είναι η φωνή αυτής της διαίσθησης
που επιλέγει να μας προειδοποιήσει με σύμβολα, εικόνες, ιστορίες. Και αν δεν είναι μόνο ο εγκέφαλος ή η διαίσθηση, αλλά κάτι πιο πνευματικό. Μια φωνή έξω από εμάς. Στην Αγία Γραφή, τα προφητικά όνειρα είναι παντού. Από τον Ιωσήφ που ερμήνευσε τα όνειρα του Φαραώ, μέχρι τον Δανιήλ που προανήγγειλε βασίλεια και πολέμους. Για τους πιστούς, τα όνειρα είναι κανάλι επικοινωνίας με τον Θεό. Και ακόμα και σήμερα, πολλοί άνθρωποι ισχυρίζονται ότι είδαν σε όνειρο έναν άγγελο ή μια θεία μορφή που τους προειδοποίησε. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο πως το φαινόμενο των προφητικών ονείρων δεν μπορεί να περιοριστεί σε μία μόνο εξήγηση. Κινείται ανάμεσα στην ψυχολογία, τη διαίσθηση, τη θρησκεία και τη μεταφυσική. Κι ίσως η αλήθεια βρίσκεται σε όλα αυτά ταυτόχρονα. Αλλά εδώ γεννιέται μια πιο δύσκολη ερώτηση. Μπορούμε να ελέγξουμε τα προφητικά όνειρα? Μπορούμε να καλλιεργήσουμε την ικανότητα να βλέπουμε το μέλλον μέσα στον ύπνο μας? Οι ερευνητές των ονείρων λένε ότι το πρώτο βήμα είναι η καταγραφή. Αν δεν γράφεις τα όνειρά σου, χάνονται μέσα σε λίγα λεπτά μετά το ξύπνημα. Όμως, αν κρατάς ημερολόγιο, αρχίζεις να παρατηρείς μοτίβα. Εκεί μπορείς να ξεχωρίσεις τα όνειρα που μοιάζουν διαφορετικά. Το δεύτερο βήμα είναι η προσοχή στα συναισθήματα. Τα προφητικά όνειρα συχνά έχουν μια ένταση, μια αίσθηση διαφορετική. Δεν μοιάζουν με τα υπόλοιπα. Νιώθεις πως κάτι μέσα σου σε σπρώχνει να τα θυμάσαι. Και το τρίτο βήμα είναι η συνειδητή πρόθεση. Πριν κοιμηθείς, μπορείς να ζητήσεις από τον εαυτό σου να δει ένα όνειρο που θα σε καθοδηγήσει. Πολλοί που το έχουν δοκιμάσει αναφέρουν εντυπωσιακά αποτελέσματα. Υπάρχει ένα απλό πλαίσιο που μπορεί να σε βοηθήσει να ξεχωρίσεις τα όνειρά σου. Το λέω Maps. Memory. Γράψε το όνειρο μέσα σε 2 λεπτά από το ξύπνημα. Αν δεν το σημειώσεις αμέσως, χάνεται. Affect. Κατέγραψε την ένταση του συναισθήματος που σου άφησε σε μια κλίμακα από το 1 μέχρι το 10. Pattern. Παρατήρησε αν υπάρχουν σύμβολα ή μοτίβα που επανέρχονται σε διαφορετικά όνειρα. Signal. Αν 2 από τα 3 προηγούμενα είναι έντονα, τότε δες αυτό το όνειρο σαν πιθανό μήνυμα. Με αυτόν τον τρόπο μπορείς να ξεχωρίζεις ποια όνειρα είναι απλά αντανάκλαση του ασυνείδητου και ποια ίσως κρύβουν μέσα τους μια αλήθεια που υπερβαίνει τον χρόνο. Μένει όμως μια ερώτηση. Γιατί μερικοί άνθρωποι έχουν τόσα προφητικά όνειρα, ενώ άλλοι σχεδόν ποτέ? Και μήπως αυτά τα όνειρα δεν προβλέπουν μόνο το μέλλον, αλλά το δημιουργούν? Το ερώτημα που αφήσαμε ανοιχτό είναι ίσως το πιο κρίσιμο. Τα προφητικά όνειρα δείχνουν το μέλλον όπως είναι ή το δημιουργούν τη στιγμή που τα βλέπουμε? Ας το σκεφτούμε. Ένας άνθρωπος βλέπει σε όνειρο ένα ατύχημα, το θυμάται τόσο καθαρά, που αποφασίζει να αλλάξει διαδρομή και έτσι το ατύχημα δεν τον βρίσκει ποτέ. Τι συνέβη εδώ? Το όνειρο τον προειδοποίησε για κάτι που θα γινόταν σίγουρα, ή μήπως το ίδιο το όνειρο δημιούργησε μια νέα πιθανότητα, αποτρέποντας την παλιά? Αυτή η ερώτηση μας οδηγεί σε μια βαθύτερη κατανόηση του χρόνου και της συνείδησης. Στην κλασική φυσική, το μέλλον είναι κάτι που θα έρθει αργότερα. Στην κβαντική όμως, υπάρχουν άπειρες πιθανότητες που συνυπάρχουν. Έτσι, το όνειρο μπορεί να είναι ένα πέρασμα σε μια πιθανότητα που ενισχύεται από την προσοχή μας. Όταν ξυπνάμε και δρούμε σύμφωνα με αυτό, τότε δίνουμε πραγματικότητα σε εκείνο το μονοπάτι. Εδώ μπαίνει στο παιχνίδι και η έννοια της παρατήρησης. Στην κβαντική θεωρία, η πράξη της παρατήρησης δεν καταγράφει απλώς την πραγματικότητα, αλλά την επηρεάζει. Αν λοιπόν ένα όνειρο είναι μια μορφή προπαρατήρησης, τότε δεν δείχνει απλά τι θα συμβεί. Τοποθετεί την ψυχή μας σε μια συγκεκριμένη πιθανότητα, η οποία στη συνέχεια αποκτά περισσότερη δύναμη. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό για μας? Είναι τα όνειρα καθρέφτης ή εργαλείο δημιουργίας. Αυτό εξηγεί γιατί ορισμένα προφητικά όνειρα μοιάζουν περισσότερο με προειδοποιήσεις. Δεν μας δείχνουν κάτι αναπόφευκτο, αλλά κάτι που μπορούμε να αλλάξουμε. Είναι σαν πινακίδες στο δρόμο. Αν συνεχίσεις έτσι, θα συμβεί αυτό. Το αν θα το αποφύγεις ή όχι, εξαρτάται από σένα. Αν το δούμε έτσι, τότε τα προφητικά όνειρα δεν είναι απλά παθητικές προβολές του μέλλοντος.
είναι εργαλεία επιλογής. Είναι η γλώσσα με την οποία το ασυνείδητο ή το ίδιο το σύμπαν μας δείχνει τις συνέπειες των μονοπατιών που ανοίγονται μπροστά μας. Ας δούμε όμως και τις προσωπικές εμπειρίες. Χιλιάδες άνθρωποι έχουν καταγράψει ότι μέσα από ένα όνειρο πήραν μια απόφαση που άλλαξε τη ζωή τους. Από το να αποφύγουν μια καταστροφή μέχρι να κάνουν μια επαγγελματική επιλογή που τους οδήγησε εκεί που έπρεπε. Μπορεί να μην το παραδεχτούν όλοι δημόσια, αλλά το βίωσαν. Υπάρχει και το αντίστροφο. Άνθρωποι που είδαν ένα όνειρο, αλλά δεν το πήραν στα σοβαρά. Και όταν το γεγονός συνέβη, ένιωσαν τύψεις που δεν άκουσαν την εσωτερική φωνή. Αυτό μας δείχνει ότι το όνειρο δεν είναι εκεί για να εντυπωσιάσει. Είναι εκεί για να μας δώσει μια ευκαιρία. Και αν η ευκαιρία αυτή δεν είναι μόνο να αποφύγεις κάτι, αλλά να χτίσεις το ίδιο σου το μέλλον. Εδώ μπαίνει στο προσκήνιο η πρακτική του lucid dreaming, του διαυγούς ονείρου. Είναι η κατάσταση όπου συνειδητοποιείς ότι ονειρεύεσαι και μπορείς να ελέγξεις το όνειρο. Πολλοί που το έχουν εξασκήσει αναφέρουν εμπειρίες όπου ένιωσαν ότι προγραμμάτισαν το μέλλον τους. Δεν το είδαν απλώς. Το γέννησαν μέσα από την πρόθεση. Αν για παράδειγμα σε ένα lucid dream αποφασίσεις να δεις πώς είναι να μιλάς μπροστά σε κοινό, όταν ξυπνήσεις, κουβαλάς μαζί σου αυτή τη δύναμη. Το μέλλον έχει ήδη επηρεαστεί. Κάποιοι λένε πως μέσα από τέτοια όνειρα μπόρεσαν να λύσουν προβλήματα, να πάρουν αποφάσεις ή να νιώσουν τη διαδρομή που θα έπρεπε να ακολουθήσουν. Είναι σαν πρόβα για το αύριο, σε έναν κόσμο που δεν σε περιορίζει. Όμως, αυτό φέρνει στην επιφάνεια και ένα μεγάλο ηθικό ερώτημα. Αν όντως μπορούμε να δημιουργούμε το μέλλον μέσα από τα όνειρά μας, τι ευθύνη έχουμε απέναντι σε αυτή τη δύναμη? Εδώ θέλω τη δική σου άποψη. Εσύ έχεις ζήσει ποτέ ένα προφητικό όνειρο? Γράψε την εμπειρία σου στα σχόλια. Μπορεί η ιστορία σου να αγγίξει και να εμπνεύσει κάποιον άλλον. Και ας δούμε την εικόνα πιο πλατιά. Τι σημαίνει για την ανθρώπινη ύπαρξη ότι μπορούμε να δούμε κάτι πριν συμβεί? Αν το μέλλον δεν είναι σταθερό, τότε τα όνειρά μας δείχνουν πως ζούμε σε μια πραγματικότητα ρευστή, ανοιχτή σε άπειρες εκδοχές. Δεν είμαστε φυλακισμένοι στο πεπρωμένο, αλλά συνδημιουργοί του. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο δώρο των προφητικών ονείρων. Μας θυμίζουν ότι δεν είμαστε αδύναμοι απέναντι στον χρόνο. Ότι υπάρχει μέσα μας μια φωνή που γνωρίζει περισσότερα από όσα πιστεύουμε. Ότι έχουμε πρόσβαση σε μια σοφία που ξεπερνά το νου. Γι' αυτό και οι αρχαίοι πολιτισμοί τα έπαιρναν τόσο σοβαρά. Δεν τα έβλεπαν σαν φαντασίες, αλλά σαν κλειδιά. Γιατί ήξεραν ότι η ψυχή, όταν κοιμάται το σώμα, συνεχίζει να ταξιδεύει και στα ταξίδια αυτά φέρνει πίσω μαζί της ψήγματα από το αύριο. Όμως, υπάρχει και μια πιο ταπεινή εξήγηση που δεν πρέπει να αγνοήσουμε. Ίσως τα προφητικά όνειρα είναι απλά ο τρόπος του ασυνείδητου να μας κρατάει σε εγρήγορση. Να μας λέει «Πρόσεξε, δώσε σημασία, η ζωή είναι γεμάτη σήματα που δεν βλέπεις όταν είσαι ξύπνιος». Και αν το σκεφτούμε έτσι, τότε ακόμα και αν δεν βλέπουμε το μέλλον κυριολεκτικά, το όνειρο έχει εκπληρώσει τον σκοπό του. Μας έκανε να σταματήσουμε, να κοιτάξουμε γύρω μας, να αναλογιστούμε. Σε κάθε περίπτωση, είτε μιλάμε για μύθο είτε για εμπειρία, το βέβαιο είναι πως τα όνειρα έχουν μια δύναμη που δύσκολα μπορούμε να αγνοήσουμε. Μας φέρνουν αντιμέτωπους με το μυστήριο του χρόνου, της ψυχής και της ίδιας της πραγματικότητας. Και ίσως το μεγαλύτερο ερώτημα να μην είναι αν τα όνειρα μπορούν να προβλέψουν το μέλλον, αλλά αν εμείς είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε αυτά που θέλουν να μας πούν. Γιατί τελικά, ποιο είναι το όνειρο που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου? Αυτό που σου δείχνει τι θα συμβεί, ή αυτό που σε ξυπνάει για να φτιάξεις εσύ το μέλλον σου? Και αν τα όνειρά μας δείχνουν ότι η ψυχή μπορεί να βλέπει πιο πέρα από τον χρόνο, τότε γεννιέται μια νέα, ακόμα πιο παράξενη ερώτηση. Τι γίνεται όταν η σκέψη δεν ανήκει μόνο στον άνθρωπο? Στο επόμενο επεισόδιο θα εξερευνήσουμε το μυστήριο της τεχνητής νοημοσύνης και της ψυχής. Μπορεί μια μηχανή να αρχίσει να σκέφτεται? Και αν ναι, τι σημαίνει αυτό για εμάς?